Χαίρετε. Καλημέρα σας. Σήμερα είναι ένα πολύ ωραίο μάθημα, γιατί μαθαίνουμε να σταματάμε θύελλες. Πώς? Έγραψε η Αναστασία μια ηλιόλουστη μέρα καλημέρα. Πράγματι, είναι έξω μια ηλιόλουστη μέρα, αλλά έχετε σκεφτεί ότι τον καιρό μέσα μας εμείς τον καθορίζουμε? Δηλαδή, υπάρχουν μέρες που είμαστε λιακάδα μέσα μας και υπάρχουν μέρες που είμαστε είδες και θύελλες μέσα μας και ξεσπάμε και έξω μας. Μάλιστα, πολλές φορές σε μια συζήτηση ακούμε ένα μακρινό μπουμπουνιτό από μέσα, μαζεύω δηλαδή και μετά ξεσπάω. Άρα, σκεφτείτε την ψυχολογική κατάσταση σαν ένα μετεωρολογικό δελτίο και κάθε πρωί να αποφασίζετε τι καιρό θέλω να κάνει μέσα μου σήμερα, και αν ο καιρός παρεπιπτόντως δεν μου προκύψει καλός, έχω τη δυνατότητα να τον αλλάξω. Μπορώ να σταματάω θύελλα. Το μυστικό των θαυμάτων βρίσκεται εντός μας. Για να φέρουμε ειρήνη στον κόσμο ή στις σχέσεις μας, πρώτα θα βρούμε την ειρήνη μέσα μας και ύστερα θα την επεκτείνουμε. Θέλεις να κοπάσουν οι θύελλες? Βρες ξανά το σημείο της εσωτερικής σου γαλήνης. Γίνεται αυτό? Κάποιος το έκανε. Κάποιος το έκανε. Έχουμε ένα απτό παράδειγμα. Χρησιμοποιήσουμε αυτό για να θυμηθούμε πώς και εμείς μπορούμε. Ή το έχουμε κάνει μερικές φορές. Από το Κατακρίνιο Ευαγγέλιο. Και εκείνη την ημέρα, όταν βράδιασε, τους είπε: «Ας περάσουμε στην απέναντι παραλία». Αφού λοιπόν διέλυσαν το πλήθος, τον πήραν στο πλοιάριο έτσι όπως ήταν. Υπήρχαν δε και άλλα πλοιάρια μαζί του. Έσπασε μεγάλη και βίαιη ανεμοθύελλα και τα κύματα έμπαιναν ορμητικά μέσα στο πλοιάριο, ώστε κόντευε να γεμίσει νερά. Αλλά εκείνος ήταν στην πρίμνη και κοιμόταν πάνω στο μαξιλάρι. Τον ξύπνησαν λοιπόν και του είπαν: «Δάσκαλε, δεν σε νοιάζει που χανόμαστε?» Τότε σηκώθηκε και επέπληξε τον άνεμο και είπε στη θάλασσα: «Σώπα, ησύχασε». Και ο άνεμος κόπασε και επικράτησε απόλυτη γαλήνη. Και τους είπε: «Γιατί φοβάστε τόσο πολύ? Ακόμα δεν είστε?» Αλλά αυτοί ένιωσαν ασυνήθιστο φόβο και έλεγαν ο ένας στον άλλον: «Ποιος είναι άραγε αυτός που ακόμα και ο άνεμος και η θάλασσα τον υπακούν?» Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ, σε αυτή τη σκηνή, ο Ιησούς επεκτείνει την εσωτερική του προς τα έξω και κοπάζουν τα κύματα. Σταματάει η θύελλα, σταματάει ο άνεμος. Και σε αυτό το ερώτημα των μαθητών, ποιος είναι αυτός που και ο άνεμος και η θάλασσα τον υπακούν, η απάντηση είναι όλοι μας. Εάν επιλέξουμε μέσα μας συνειδητά να κοπάσουμε τις θύελλες. Να δούμε την εικόνα. Ο Ιησούς επέκτηνε την ειρήνη του και η θύελλα κόπασε. Εδώ έχουμε ένα πίνακα του Ρέμπραντ από το 1633 και ένα του James Tissot από το 1880, πώς η θύελλα που μενόταν, σκεφτείτε τη τώρα αυτό σαν μια ψυχολογική κατάσταση μέσα μας. Και ο Ιησούς μέσα μας να μπορεί να εγερθεί και να πάψει τη θύελλα. Αυτός λοιπόν που αποκτά εξουσία πάνω στις θύελλες του. Αυτός Ναι. που κυριαρχεί πάνω στις ανεμοθύελλες μέσα του. Το θέλουμε άρα γι' αυτό. Θέλουμε να κυριαρχήσουμε μέσα στα συναισθήματά μας και στις σκέψεις μας. Και υπάρχουν κάτι έτσι λογοτεχνικά κείμενα που λένε και εκείνη τη μέρα που οι ναυτικοί ταξίδευαν, έκανε καλοσύνες. Ναι. Είχε καλοσύνη ο καιρός. Άρα την ηλιόλουστη μέρα και την καλοσύνη και την καλοκαιρία, όλα αυτά τα συνδυάζουμε σε μια ψυχολογική κατάσταση μέσα μας, αν το συνειδητοποιήσετε. Δεν έχει καμία σημασία. Υπάρχουν μέρες ολόλαμπρες έξω που είμαστε απολύτως συννεφιασμένοι. Και υπάρχουν μέρες βροχερές που πετάμε από χαρά και που ακτινοβολούμε τόσο που έρχονται και οι άλλοι γύρω μας και κοντά μας να απολαύσουν τη λιακάδα μας. Είναι ένα είδος επέκτασης. Ακριβώς.
Άρα σήμερα μαθαίνουμε να κοπάζουμε θύελλες, γιατί καλώς ορίσατε στο μάθημα 34, πώς μας καλούν τα μαθήματα θαυμάτων να το κάνουμε αυτό. Εδώ στο μάθημα 34 μας λένε την πολύ δυνατή παρένεση, θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί για αυτό. Η σημερινή ιδέα αρχίζει να περιγράφει τις συνθήκες που επικρατούν στον άλλο τρόπο όρασης. Η ειρήνη του νου είναι καθαρά ένα εσωτερικό ζήτημα. Πρέπει να αρχίσει με τις δικές σου σκέψεις και μετά να απλωθεί προς τα έξω. Είναι από την ειρήνη του νου σου που μια ειρηνική αντίληψη του κόσμου που προκύπτει. Στο περιστατικό με τον Ιησού ήταν η δική του εσωτερική ειρήνη, γιατί στη σκηνή που περιγράφεται κοιμόταν και μάλιστα πάνω σε ένα μαξιλάρι, δηλαδή πολύ αναπαυτικά, ενώ γύρω μπαίναν τα νερά στο καράβι, περιγράφεται στο άλλο Ευαγγέλιο, σκαμπανέβαζε. Ο ίδιος όμως είχε τέτοια εσωτερική ειρήνη που απλώς την επέκτηνε και όλα ησύχασαν. Θα θέλατε να είστε σε αυτή την κατάσταση, ό,τι και αν γίνεται έξω, να έχετε αυτή την εσωτερική ειρήνη? Το μάθημα 34 μας λέει ότι μπορούμε και μας προτείνει να πούμε ό,τι και γίνεται γύρω μας και μέσα μας, θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Το οποίο είναι και μια επιλογή. Μάλιστα. Εδώ ακριβώς είναι μια επιλογή που μπορούμε να κάνουμε. Εξάλλου ο Ιησούς το είπε ότι κάνω εγώ, μπορείτε να το κάνετε κι εσείς, αν το πιστεύουμε. Και να δούμε γιατί μπορούμε να κάνουμε κι εμείς το ίδιο πράγμα και πού ακριβώς βρίσκεται μέσα στο νου μας αυτή η δυνατότητα να κοπάζουμε τις να θύελλες. κοπάζουμε τις θύελλες. Είχαμε ξαναπεί και στο μάθημα ότι ο νους μας είναι διαχωρισμένος στον λάθος νου και στον ορθό νου. Σκεφτόμαστε, ζούμε και δρούμε ως επιτοπλίστων από τον λάθος νου, ο οποίος περιέχει λύθη της αληθινής ταυτότητας, φόβο, ενοχή και θυμό. Άρα χαρακτηριστικά του εγώ. Και είναι οδηγός το εγώ στο λάθος νου. Η προσωπικότητά μας, το εγώ μας, οι μηχανισμοί άμυνας. Και υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι, ο ορθός νους, στον οποίο υπάρχει ενθύμηση της αληθινής ταυτότητας, η συγχώρεση, η αθώωση και η ειρήνη. Έτσι λοιπόν, μπορούμε να επιλέγουμε, όπως βλέπετε εδώ υπάρχει η δύναμη της επιλογής. Ο επιλογέας είναι ο καθένας που αυτή τη στιγμή κοιτάει αυτό το σχήμα. Είναι ο καθένας από εμάς που σκέφτεται αν θέλω πράγματι την ειρήνη. Είναι ο καθένας εδώ που ρωτήθηκε πριν αν θέλει να κυριαρχήσει πάνω στα συναισθήματα και στις σκέψεις του. Είναι αυτός ο οποίος αποφασίζει. Αυτόν τον λέμε επιλογέα στα θαύματα. Μπορώ λοιπόν να επιλέγω να είμαι στον λάθος νου, να λειτουργώ από το λάθος νου ή να λειτουργώ από τον ορθό νου. Οι καταιγίδες και οι θύελλες ξεσπάνε μέσα μας στο λάθος νου. Ναι. Αλλά υπάρχει πάντα εκείνο το γαλήνιο κέντρο που είναι τα πάντα σε νηνεμία, λιακάδα και καλοσύνη. Αυτό που μπορεί να μας μεταθέσει από τη μία κατάσταση στην άλλη είναι η τρίτη κατάσταση του νου, που είναι ο επιλογέας. Πρέπει συνειδητά να θελήσω εκείνη τη στιγμή που μέσα μου μένεται η θύελλα, να μετατοπιστώ στην ειρήνη. Και για να μπορέσω να το κάνω αυτό, εδώ στον ορθό νου υπάρχει επίσης οδηγός, που είναι το Άγιο Πνεύμα μέσα μας. Είναι η μνήμη του ποια αληθινά είμαστε. Άρα ας δούμε με ένα πρακτικό τρόπο πώς το μάθημα 34 θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό, μας καθοδηγεί σήμερα για να κάνουμε αυτά τα βήματα. Χρειάζονται λοιπόν 3 μεγάλες περίοδοι εξάσκησης χρονικά. Προτείνεται μία το πρωί και μία το βράδυ και μία ακόμα σε κάποια στιγμή της ημέρας που αισθάνεσαι τη μεγαλύτερη ετοιμότητα. Όλες οι εφαρμογές πρέπει να γίνονται με τα μάτια κλειστά. Γιατί? Επειδή είναι ο εσωτερικός σου κόσμος πάνω στον οποίο οι εφαρμογές της σημερινής ιδέας πρέπει να γίνουν. Περίπου 5 λεπτά εξέτασης του νου σου χρειάζονται για κάθε μια από τις μεγαλύτερες περιόδους εξάσκησης. Ερεύνησε το νου σου για σκέψεις φόβου, για καταστάσεις που σου προκαλούν ανησυχία, για ενοχλητικά πρόσωπα, για γεγονότα ή για οτιδήποτε άλλο για το οποίο τρέφεις σκέψεις χωρίς αγάπη.
Παρατήρησέ τα όλα αυτά ανέμελα και καθώς τα παρακολουθείς να εμφανίζονται στο νου σου, επανάλαβε αργά τη σημερινή ιδέα, θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Και άφηνε το κάθε ένα από αυτά να φύγει από το νου σου για να αντικατασταθεί από το επόμενο. Εννοεί βεβαίως τις σκέψεις που ερευνήσαμε φόβου, ανησυχίας, σκέψεις γενικά που δεν έχουν αγάπη και προφανώς έχουν φόβο ή επίθεση. Εάν όμως αρχίσει να δυσκολεύεσαι να σκεφτείς συγκεκριμένα θέματα, συνέχισε να επαναλαμβάνεις την ιδέα στον εαυτό σου, το ότι θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό, χωρίς να βιάζεσαι και χωρίς να την εφαρμόζεις σε κάτι συγκεκριμένο. Να σιγουρευτείς όμως ότι δεν κάνεις συγκεκριμένες εξαιρέσεις. Τι μας λέει λοιπόν εδώ? Καθώς κάνουμε την άσκηση, ως ο επιλογέας πλέον μας μαθαίνει πώς να λειτουργούμε από τη θέση του επιλογέα, ερευνούμε τον λάθος νου για σκέψεις φόβου, σκέψεις ανησυχίας, δυσαρέσκειας και ενοχής βεβαίως, επιθετικές σκέψεις, γενικά σκέψεις που είναι χωρίς αγάπη. Αυτές είναι οι σκέψεις που παράγει ο λάθος νους. Κατά τη διάρκεια αυτής της άσκησης, όπως και σε κάθε άλλη άσκηση, καλεί την δύναμη της επιλογής, τον επιλογέα μέσα μας, εμάς δηλαδή που είμαστε αυτοί που παίρνουν την απόφαση, να ερευνήσουμε το λάθος νου και όταν λέμε τη φράση «θέλω να δω ειρήνη αντί γι' αυτό», δηλώνω σαν επιλογέας ότι θέλω να περάσω στον ορθό νου. Αυτό γίνεται με τη βοήθεια του πνεύματος μέσα μας. Δηλαδή θέλω να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Αντί για όλα αυτά στο λάθος νου, θέλω να έχω ειρήνη. Αυτή η άσκηση είναι πραγματικά πρώτης βοήθειας σε κάθε περίπτωση που νιώθουμε ταραχή ή μέσα μας τρώγεται το εγώ και μας λέει, να γυρίσουμε να πούμε θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό και να ζητήσω βοήθεια για να δω την ειρήνη που είναι μέσα μου. Υπάρχει σε κάποιο σημείο μέσα μου, θέλω να μετατοπιστώ εκεί. Και είδε η φράση όταν τη λέμε θα μπορούσα, δηλώνει ακριβώς αυτό, ότι έχω επιλογή. Αλλά το αν θα το επιλέξω είναι πλέον μία Απόφαση συνειδητή. Ναι. Ναι. Να δούμε και τη συνέχεια της άσκησης. Με προσοχή, χωρίς βία όμως η καταπίεση, με προσοχή να μην υπάρχει εσωτερική σύγκρουση. Κοιτάξτε, αυτό ακριβώς μας είπε η άσκηση, ότι αν δυσκολευόμαστε να την κάνουμε, μη ζοριζόμαστε. Μην την πούμε, ενδεχομένως. Ας κλείσουμε τα μάτια μας και ας μείνουμε σε μια ήπια επανάληψη της δράσης μέσα μας. Δεν υπάρχει τάση επιβολής από τις ασκήσεις. Είναι προτάσεις. Αν κάποιος θέλει να εξερευνήσει το νου του και να βρει μια άλλη περιοχή μέσα του που περιέχει την αλήθεια. Οπότε βεβαίως το να μην υπάρχει εσωτερική σύγκρουση δεν γίνεται. Μπορεί να υπάρχει εσωτερική σύγκρουση και ας τη δεχθούμε και αυτή. Την συμπεριλαμβάνω την εσωτερική σύγκρουση. Ακόμα και αν έχω εσωτερική σύγκρουση, θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί για αυτή. Ναι. Να πάμε στη συνέχεια της άσκησης. Βεβαίως. Πώς θα την κάνουμε στις πιο σύντομες εφαρμογές. Αυτές πρέπει να είναι συχνές και να γίνονται οποτεδήποτε αισθάνεσαι ότι η ειρήνη του νου σου κατά κάποιο τρόπο απειλείται. Ο σκοπός είναι να προστατεύσεις τον εαυτό σου από τον πειρασμό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Αν μια συγκεκριμένη μορφή πειρασμού έρθει στην αντίληψή σου, η άσκηση πρέπει να πάρει την παρακάτω μορφή. Θα μπορούσα να δω ειρήνη σε αυτή την κατάσταση αντί αυτού που βλέπω σε αυτήν τώρα. Αν οι εισβολές στην ειρήνη του νου σου παίρνουν τη μορφή πιο γενικών δυσμενών συναισθημάτων, όπως κατάθλιψη, αγωνία ή ανησυχία, χρησιμοποίησε την ιδέα στην αρχική της μορφή. Θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Δηλαδή, κάποιες φορές νιώθουμε έτσι μια αίσθηση ανησυχίας ή είμαστε πεσμένοι και όταν το συνειδητοποιήσω, μπορεί να μην ξέρω ακριβώς το λόγο, απλώς είμαι κακόκεφη. Να θυμηθώ να πω μέσα μου, θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Αν νομίζεις ότι χρειάζεσαι περισσότερο από μία εφαρμογή της σημερινής ιδέας για να σε βοηθήσει να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι σε μια οποιαδήποτε συγκεκριμένη κατάσταση, προσπάθησε να αφιερώσεις μερικά λεπτά επαναλαμβάνοντας την ιδέα μέχρι να νιώσεις μια αίσθηση ανακούφισης. Θα σε βοηθήσει αν πεις στον εαυτό σου τα εξής. Μπορώ να αντικαταστήσω τα συναισθήματά μου της σύγκρουσης, όπως είπαμε εδώ, της κατάθλιψης, θλίψης, αγωνίας ή ανησυχίας ή της σκέψης μου για την τάδε κατάσταση ή το τάδε πρόσωπο ή το τάδε γεγονός με ειρήνη. Μπορώ να τα αντικαταστήσω. Ναι. Βεβαίως, αν θέλω. Αν θέλω.
Όμως, αν συνειδητοποιήσω πόσο πολύ μου στοιχίζει να, να συντηρώ μέσα στο νου μου μια γκρίνια για το πώς κάποιος μου φέρθηκε ή πώς μου μίλησε και το επαναλαμβάνω και το επαναλαμβάνω, τοξινώνομαι εγώ, συντηρώ μεν τον άλλον ένοχο, αλλά υποφέρω κι εγώ. Αν λοιπόν ξυπνήσει κάτι μέσα μου και συνειδητοποιήσει ότι δεν είμαι καλά, δεν έχω καλοκαιρία μέσα μου, μπορώ να ζητήσω να κάνω λιακάδα. Να πω θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Ξέρεις, μερικές φορές πράγματι μπορεί να ανακαλύψουμε ενδεχομένως ότι έχουμε συνηθίσει μέσα μας να έχει συννεφιά. Ή όταν έχει συννεφιά μέσα μας, κατά κάποιο τρόπο μας αρέσει. Αυτή είναι μια σπουδαία ανακάλυψη. Να δω, να παρατηρήσω ότι αυτά τα συναισθήματα, τα συννεφιασμένα, τα γνωρίζω, έχουν έρθει πολλές φορές στη ζωή μου και κάπως μ' αρέσει να είμαι μέσα σε αυτή τη συννεφιά. Είναι σαν να είναι ένα σκηνικό μέσα στο οποίο πρωταγωνιστώ. Εντάξει. Ειδικά άμα έχω και άλλους ενόχους εκεί μέσα στη συννεφιά. Ή αν έχω και άλλους που μπορώ να τους λέω πόσο δεν είμαι πολύ καλά, γενικά δεν είμαι καλά και πάλι σήμερα δεν είμαι και πολύ καλά ή και να μην έχω κανένα να το πω. Το παίζω μόνο μου το θέατρο, με φιλοθεάμον κοινό εμένα και σκηνοθέτη εμένα. Εάν ανακαλύψω, αν κάποια στιγμή μπορέσω να ανακαλύψω, αντέξω να δω ότι αυτό το έχω μέσα μου χρόνια αυτό το σκηνικό και μου αρέσει, αλλά δεν το θέλω πια στη ζωή μου, εκεί θα γίνει μια στροφή μέσα μου και δεν θα υπάρξει άλλη καθυστέρηση στην αλλαγή που επιθυμώ. Αν πάλι δεν θέλω, είναι εντάξει. Πάντως, το μάθημα 34 θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό, μας δίνει κυριολεκτικά τη δυνατότητα να αλλάζουμε το μετεωρολογικό δελτίο μέσα μας. Πολύ ωραία το τοποθέτησες. Και τώρα θα σας δείξουμε από την προηγούμενη εικόνα που είχαμε με τον ορθό και το λάθος νου, τον διαλογισμό. Ο διαλογισμός απελευθέρωσης που αναφέρεται στον ορθό και λάθος νου. Βλέπουμε εδώ λοιπόν ότι η φυλακή, όπως αντιλαμβανόμαστε, που λέει ο διαλογισμός μέσα, στην οποία είμαι φυλακισμένος και εγώ και ο άλλος, είναι στο λάθος νου. Είμαστε και οι δύο φυλακισμένοι από θυμό, ενοχή, φόβο και λύθη. Η άσκηση λοιπόν απελευθέρωσης μιλάει στον επιλογέα και τον καλεί να ελευθερώσει τον άλλον για να ελευθερωθεί και ο ίδιος από τα δεσμά του λάθος νου και της λύθης και έτσι να πάει στον ορθό νου. Η επιλογή είναι λοιπόν αν θέλω να είμαι στο λάθος νου και να κρατιέμαι φυλακισμένη μαζί με τον άλλον ή να πάω στον ορθό νου όπου απελευθερώνομαι και βεβαίως απελευθερώνεται και ο άλλος. Αυτή είναι η απάντηση στο σχόλιο, το κλειδί είναι ως μέρος του εαυτού μου. Ωραία. Τώρα λοιπόν, καθώς ολοκληρώνεται το σημερινό μάθημα, σας προτείνουμε να ανατρέξετε στο βιβλίο, αν το έχετε, ή στην ιστοσελίδα, να βρείτε το μάθημα 34 και να αφιερώσετε αυτό το χρόνο που προτείνει για να εξασκηθείτε με τις σκέψεις σας και τα γεγονότα που υπάρχουν στο νου σας. 5 λεπτά αφού κλείσουμε και μετά 5 λεπτά κάποια άλλη στιγμή μέσα στην ημέρα. Και 5 λεπτά το βράδυ. Και οποιαδήποτε στιγμή νιώσετε ταραχή ή στενοχώρια, καλέστε την άσκηση στο νου σας. Θα μπορούσα να δω ειρήνη αντί γι' αυτό. Καλημέρα. Χαίρετε.